στους 95,5 των FM. Καλή σας ημέρα. Παρακολουθείτε την εκπομπή Περίπατος στο διαδίκτυο. Την εκπομπή επιμελείται και παρουσιάζει ο πατήρ Εμμανουήλ Πετράκης, εφημέριος Ιερού Ναού Αγίου Νεκταρίου Χανίων. Καλή σας ακρόαση. Αγαπητοί ακροατές και ακροάτριες του Ράδιο Μαρτυρία, καλή σας ημέρα. Χρόνια πολλά, καλή χρονιά σε όλους. Σημερινό μας θέμα, στοχασμοί στο νέο έτος. Πέρασε και πάλι ένας ολόκληρος χρόνος και έφυγε μέσα στα βάθη των αιώνων και προσθέθηκε στη ζωή και την ηλικία μας ένας ακόμη χρόνος. Και βαδίζουμε οι άνθρωποι όλοι και ο κόσμος όλος, κινούμενοι και διακινούμενοι, μέσα σε αυτή την αδιάκοπη κίνηση και εναλλαγή του χρόνου. Πού πηγαίνει αυτή η κίνηση, πού οδηγεί τον άνθρωπο? Ερωτήματα που ο καθένας τα απαντά κατά βούληση. Προβληματισμένοι άνθρωποι κινούνται μέσα στο χρόνο και οδηγούνται μέσα στην κίνηση. Κατά βούληση βεβαίως και απόφαση πρωτίστως προσωπική, αλλά παράλληλα και κατά βούληση των μεγάλων υπευθύνων, των διαφόρων καθεστώτων, της κοσμικής εξουσίας, των οικονομικών κεφαλαίων και των συμφερόντων αυτών, της κοσμικής απληστίας του πλουτισμού και του ειδονισμού, της ειδονιστικής και αισθησιακής απολαύσεως της ζωής, ακόμη μέσα σε ένα κόσμο άπονο και αφιλάνθρωπο, που έχει καταδικάσει ένα μέρος του στη φτώχεια, την εξαθλίωση, τη γύμνωση και τη στέρηση και αυτών ακόμη των αναγκαίων για τη συντήρησή του. Και διακινείται ακόμη και επιπλέον μέσα στην παραπληροφόρηση, στη σύγχυση, στην πλάνη, στην αίρεση, τα οποία όλα εκφράζουν μια ψευδεπίγραφη πρόταση ζωής, η οποία επιχειρεί να αποσπάσει τον άνθρωπο από το φυσικό χώρο της κατά Χριστόν θεραπείας του και δοξασμού του, που είναι το σώμα του Χριστού. Αυτή η μία εκκλησία, όπως σημειώνει ο μακαριότατος Αρχιεπίσκοπος Αθηνών και πάσης Ελλάδος κύριος Ιερώνυμος σε μήνυμά του σε ένα αντιαιρετικό συνέδριο. Και ο άνθρωπος λοιπόν ευρισκόμενος υπό την επιρροή αυτών των καταστάσεων υφίσταται τη σύγχυση και πολλάκις τον κλονισμό στην προσωπική του πορεία. Η Αγία Γραφή θέτει το ερώτημα «Πόθεν έρχομαι και πού πηγαίνω?» Και ο Ιησούς Χριστός απαντά «Εκ του Θεού εξήλθον και εις τον Θεόν πορεύομαι». Όμως ποιος ή ποιοι εννοούν και βιώνουν την απάντηση αυτή του Κυρίου? Οι χριστιανοί? Οι περισσότεροι παρερμηνεύουν την αποκεκαλυμμένη αλήθεια και βρίσκονται ως εκ τούτου στην πλάνη και στην αίρεση. Οι άλλοι βρίσκονται ή ταλαντίζονται μέσα στην ασυνέπεια της ζωής τους, μεταξύ πίστεως και ζωής, μεταξύ θεωρίας και πράξεως, και λίγοι εντείνουν την προσπάθειά τους να εισέλθουν μέσα στα βιώματα των μυστηρίων του Θεού που ιερουργεί η Εκκλησία εις αναγέννησιν βρωτών και εις ζωήν την αιώνιον.
Ο υπόλοιπος κόσμος βρίσκεται ακόμη και διακινείται μέσα στην ειδωλολατρία, στην πλάνη και δεν θέλει, δεν επιδιώκει καν τη γνωριμία του. Πολλό μάλλον την ένταξή του στο Ευαγγέλιο της σωτηρίας. Άλλος κόσμος βρίσκεται και διακινείται μέσα στην πλάνη της αλλίωσης του θρησκευτικού συναισθήματος και με φανατισμό εμένει στην πλάνη και με φανατισμό εχθρεύεται εναντίον των άλλων. Άλλος κόσμος έχει καταδικαστεί στην ανέχεια και την εξαθλίωση και βρίσκεται θύμα στην εκμετάλλευση από μέρους πολλών άλλων. Και ομολογουμένως παντού επικρατεί η σύγχυση και η αβεβαιότητα. Και οι νέοι ως επιτοπλίστων γίνονται θύματα μέσα σε αυτή την κίνηση και την αναπαραγωγή της σύγχυσης και της αβεβαιότητας. Και ο τεχνικός πολιτισμός προχωρεί ραγδαίως και ανεξελέγκτος εξελίσσεται. Προπορεύεται και αυτού του ανθρώπου και μεταξύ των πολλών και αγαθών που παράγει και προσφέρει, συγχρόνως και δημιουργεί νέα προβλήματα και άλλη σύγχυση και άλλη αβεβαιότητα και τείνει να καταντήσει τον ίδιο τον άνθρωπο από εφευρέτη ως ένα εξάρτημα της μηχανής. Πού πηγαίνει λοιπόν ο άνθρωπος μέσα στον χρόνο, ποιο είναι το μέλλον του κόσμου και ποιο κόσμο ετοιμάζει αυτό το κοσμικό καθεστώς του διέρη και βασίλευε και του άλλου φάγομεν πίωμεν αύριον γάρ αποθνίσκομεν? Πού είναι η πνευματικότητα του σημερινού ανθρώπου, σε ποιο σημείο ετοιμότητας βρίσκονται τα ηθικά αισθητήριά του, γιατί τόση εκμετάλλευση των δυνατών εναντίον των αδυνάτων? Γιατί τόση εμπάθεια και απρέπεια των εχόντων εναντίον των μη εχόντων? Γιατί τόση διαστρέβλωση της αλήθειας και τόση επιβολή του ψεύδους και της πλάνης? Γιατί τόση κατασυκοφάντηση εναντίον της αληθούς πίστεως και ευσεβίας? Γιατί τόση υποκρισία εναντίον της τάξεως και της ευπρέπειας? Γιατί τόση παραπληροφόρηση από τα μέσα επικοινωνίας των ανθρώπων και τόση εμπάθεια για την επικράτηση των ίδιων και του συμφερόντων τους αυτών των διακινούντων την ψευδολογία και την αλωτρίωση? Παντού διαίρεση, παντού υπονόμευση, παντού παραχάραξη της αληθείας, παντού παρανομία, παντού διαφθορά, παντού διαπλοκή. Φτάνουμε στο σημείο να πούμε «Ο σώζον εαυτόν σωθήτω». Στο σημείο αυτό όμως ας κάνουμε ένα μουσικό διάλειμμα και αμέσως συνεχίζουμε. Συνεχίσουμε μετά το μουσικό μας διάλειμμα. Πού είναι η ενότητα των ανθρώπων, πού είναι η ενότητα των χριστιανών, πού είναι η ενότητα της Εκκλησίας για την οποία προσευχήθηκε ο ίδιος ο Κύριος? Πού είναι η Εκκλησία? Τη συκοφαντούν οι άπιστοι, την αμφισβητούν πολλοί χριστιανοί, την προδίδουν πολλοί κληρικοί. Πού είναι ο Χριστός? Φάντασμα τον ονόμασαν πολλοί Ευρωπαίοι. Αρνήθηκε τη χριστιανική της καταγωγή η Ευρώπη. Αποκαθήλωσαν το σταυρό από τα σχολεία και τα δημόσια κτίρια και καταπατήθηκαν θεσμοί και αξίες και ισοπεδώθηκαν ήθη και έθιμα του γένους και αμφισβητήθηκε και αυτός ο ιερός θεσμός της οικογένειας και νομιμοποιήθηκαν ηθικές παρεκτροπές και διαστροφές και κακοποιήθηκε η ελληνική γλώσσα και διαστρεβλώθηκε η ελληνική ιστορία και βάλετε συνεχώς η ηθική τάξη και η ευπρέπεια. Καλή χρονιά, καλή χρονιά, χαρούμενη χρυσή πρωτοχρονιά. Καλή χρονιά, καλή χρονιά, χαρούμενη χρυσή πρωτοχρονιά. Και καθυλώθηκαν όλοι γύρω από τη λεγόμενη οικονομική κρίση και όλοι μιλούν πως θα αναταχθεί αυτή η οικονομική κρίση και κανείς δεν μιλάει για την πνευματική και ηθική κρίση η οποία μαστίζει το σύγχρονο άνθρωπο του σαρκικού φρονήματος, από την οποία προέρχεται συν της άλλης και η οικονομική κρίση. Σκληρός λοιπόν είναι ο λόγος του Χριστού. «Τις δύναται αυτού ακούειν», επαναλαμβάνουν οι άνθρωποι σήμερα. Όμως ο Κύριος απαντά «Τα ρήματα αεγώ λαλώ ημίν
πνεύμα εστί και ζωή εστίν. Αλυσίν εξ ημών τινές ιού πιστεύουσιν. Μας αναφέρει ο Ευαγγελιστής Ιωάννης στο 6ο κεφάλαιο 63ο στίχο. Ο Ευαγγελιστής Ιωάννης λοιπόν γράφει στο Ευαγγέλιό του ότι «Ειν το φως του αληθινών, ο φωτίζει πάνταν άνθρωπον ερχόμενον εις τον κόσμον, εν το κόσμο ειν, και ο κόσμος δι' αυτού εγένετο. Και ο κόσμος αυτόν ουκ έγνω, εις τα ίδια ήλθε, και οι ίδιοι αυτόν ου παρέλαβον». Μας αναφέρει πάλι ο Ευαγγελιστής Ιωάννης στο πρώτο κεφάλαιο 9-11 στίχο. Και οι χριστιανοί λοιπόν που φέρουν το όνομά του, παραγνώρισαν τον Χριστό και το λόγο του. Έσκησαν το χιτώνα της Εκκλησίας και διέσυραν το λόγο της και τον μεταποίησαν σε αιρέσεις και σε ψευδοδιδασκαλίες και επέφεραν σύγχυση και διαίρεση. Και παραμένει η Εκκλησία, η μία Αγία, Καθολική και Αποστολική Εκκλησία, υπό τον ουρανό, βαστάζουσα το σταυρό του Κυρίου και οδηπορούσα στην έρημο αυτή της ιστορίας της ανθρωπότητας, ως η μόνη παρήγορη ελπίδα του κόσμου, επαναλαμβάνοντας το λόγο του Κυρίου, «Ως της θέλει ο πίσω μου ακολουθήν, απαρνησάς το εαυτόν και αράτε το σταυρόν αυτού και ακολουθείτο μη». Γι' αυτό πρέπει να γνωρίζουμε οι άνθρωποι και οι χριστιανοί ότι η Εκκλησία, η μία Αγία, Καθολική και Αποστολική Εκκλησία του συμβόλου της πίστεως, ουδέποτε γερνά, ουδέποτε εκπίπτει. Διότι ο Κύριος τη θεμελίωσε και εν παρησία ελάλησε ότι και επί Λεάδου ου κατεσχίσουσιν αυτής. Και ακόμη πρέπει να γνωρίζουν οι πάντες ότι οι διωγμοί της Εκκλησίας αποτελούν την απόδειξη περί της αλήθειας της, κατά τον Ιερό Χρυσόστομο. Και ας ακούν οι ασεβείς και οι διώχτες το λόγο του Κυρίου που λέει «Σκληρώνσι προς κέντρα λακτίζειν». Είναι το 26ο κεφάλαιο στις πράξεις των Αποστόλων, 14ο στίχος. Αγαπητοί ακροατές και ακροάτριες του Ράδιο Μαρτυρία, η Εκκλησία σήμερα, κατά την πρώτη του νέου έτους, μας θέτει όλους αυτούς τους προβληματισμούς επί της καταστάσεως του κόσμου, επί της καταστάσεως της Εκκλησίας, επί της καταστάσεως της κοινωνίας, επί της καταστάσεως των ανθρώπων, κατά άτομο και κατά οικογένεια και κατά αξιώματα και επαγγέλματα. Και μας παρακαλεί να συνειδητοποιήσουμε αυτούς ως τη σκληρή πραγματικότητα σήμερα της ζωής του κόσμου και να αναλάβουμε τις ευθύνες μας έναντι του Θεού, έναντι του κόσμου και των ανθρώπων, έναντι της οικογενείας και του εαυτού μας, δίνοντας τη δική μας προσωπική συμβολή και να κάνουμε έτοιμα προσευχής την ανάταξη της ζωής στην τάξη και την ευπρέπεια. Με αυτές τις σκέψεις και τους προβληματισμούς οι οποίοι επιτακτικά καλούν να μας κινητοποιήσουν όλους, ευχόμαστε σε όλους καλή χρονιά και επικαλούμαστε επί πάντας πλούσια την ευλογία του Κυρίου ημών Ιησού Χριστού και την κρατεά προστασία της Κυρίας ημών Θεοτόκου. Εδώ λοιπόν ολοκληρώθηκε και το σημερινό μας θέμα. Μέχρι την ερχόμενη εβδομάδα με κάτι νέο. Να είστε όλοι καλά και καλή χρονιά σε όλους. Καλή σας ημέρα. Αγαπητοί ακροατές του Ράδιο Μαρτυρία, στους 95,5 των FM παρακολουθήσατε την εκπομπή
περίπατος στο διαδίκτυο. Επιμελήθηκε και παρουσίασε ο πατήρ Εμμανουήλ Πετράκης, εφημέριος Ιερού Ναού Αγίου Νεκταρίου Χανίων. Σας ευχαριστούμε που μας παρακολουθήσατε.